Επιτέλους ο Scrapper έφτασε. Ο Studio Series Scavenger είναι στο δρόμο, οπότε μου λείπει μόνο Studio Series Overload για να συμπληρώσουμε τον Movie Devastator. Anyway, βλέπουμε ένα πολύ ωραίο artwork του Scrapper εδώ μπροστά. Το ίδιο και σε αυτή την πλευρά του κουτιού. Στην άλλη πλευρά βλέπουμε ένα artwork του Devastator. Η φιγούρα είναι για ηλικίες από 8 χρονών και πάνω. Στην πάνω πλευρά γράφει Transformers Revenge of the Fallen. Τίποτα το ιδιαίτερο στην κάτω πλευρά. Και στην πίσω πλευρά θα δούμε τον Scrapper και στις δύο μορφές του. Αυτά με το κουτί και ας πάμε να δούμε τις οδηγίες από κοντά. Λοιπόν, η φιγούρα έρχεται με αυτό εδώ το χάρτινο φόντο. Το σκηνικό είναι παρμένο από την ταινία Revenge of the Fallen. Μπορείτε να τοποθετήσετε τη φιγούρα εδώ πέρα πάνω. Έρχεται με αυτό εδώ πέρα το χαρτί, το οποίο δεν μας ενδιαφέρει, δεν είναι τίποτα το ιδιαίτερο. Και φυσικά έρχεται με τις οδηγίες, οι οποίες είναι αυτές εδώ. Θα δούμε τη μεταμόρφωση του Scrapper. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Και όπως βλέπετε εδώ πέρα, ο Scrapper γίνεται το δεξί χέρι του Devastator. Λοιπόν, αυτά με τα παρελκόμενα και πάμε να δούμε τη φιγούρα από κοντά. Και εδώ έχουμε τον Scrapper έξω από το κουτί του. Αυτός εδώ είναι το κίτρινο Constructicon με τη μούρη εντόμου. Όπως βλέπετε δεν έχει και πάρα πολλές λεπτομέρειες. Το βασικό του χρώμα είναι κίτρινο, έχει κάποιες μαύρες πινελιές από εδώ και από εκεί. Gunmetal Grey σε κάποια σημεία του σώματός του. Και αυτό εδώ είναι το πρόσωπό του. Θα ήθελα να είχαν βάψει τα μάτια του μπλε, ανταυτού του βάψανε με κόκκινο χρώμα τα ρουθούνια. Τα ρομπότ δεν έχουν ρουθούνια, αλλά μοιάζουν σαν ρουθούνια τέλος πάντων. Δεν ξέρω για ποιο λόγο το κάνανε αυτό. Εδώ το κίτρινο χρώμα στο κεφάλι έχει διαφορετικό τόνο από ό,τι στο υπόλοιπο σώμα. Μ' αρέσουν οι αναλογίες του, δείχνει πάρα πολύ ωραίος. Και μ' αρέσει που έχει δαγκάνες αντί για χέρια. Είναι κάτι πολύ διαφορετικό, ας το πω έτσι. Βλέπετε πως είναι και από την πίσω πλευρά. Έχει μόνιμα τα chicken legs, δεν μπορείτε να τα ισιώσετε. Και πάμε τώρα να δούμε λίγο και την άρθρωσή του. Καταρχάς ο λαιμός του δεν κινείται προς τα πάνω, κινείται μόνο προς τα κάτω. Επίσης εδώ το κεφάλι περιστρέφεται πλήρως, δεν μπορεί να κοιτάξει προς τα πάνω, αλλά κοιτάζει εντελώς προς τα κάτω και έχει μια πολύ ωραία κίνηση αριστερά δεξιά. Εδώ το χέρι του δεν μπορεί να κάνει πλήρη περιστροφή γιατί ενοχλεί αυτό εδώ το κομμάτι, αλλά μπορείτε να το περιστρέψετε πάνω και κάτω. Νομίζω πως αυτό φτάνει. Το χέρι έρχεται πάνω ως εδώ, έχει περιστροφή από αυτό εδώ το σημείο του χεριού, λυγίζει σε δύο σημεία εδώ στο χέρι, σε αυτό και σε αυτό. 1, 2. Οπότε έχουμε πάρα πολύ ωραίο λύγισμα στον αγκώνα. Εδώ οι δαγκάνες δυστυχώς δεν ανοίγουν, δεν ξέρω γιατί δεν το έκαναν αυτό, πιστεύω θα ήταν πάρα πολύ εύκολο. Ούτε περιστροφή έχουμε, απλά το χέρι λυγίζει προς τα πάνω. Το ίδιο και από αυτό εδώ το χέρι, μόνο που εδώ έχουμε περιστροφή. Εδώ αυτό το κομμάτι λυγίζει μέσα έξω και οι δαγκάνες του εδώ κουνιούνται πάνω κάτω. Περιστροφή στη μέση δεν έχει. Τα πόδια έρχονται μπρος
ως εδώ, πίσω ως εδώ. Δυστυχώς δεν μπορούν να ανέβουν προς τα πάνω τα πόδια, αλλά έχουν αυτήν εδώ πέρα την περιστροφή, λύγισμα στο γόνατο πάρα πολύ μικρό και τίποτα κάτω εδώ στις πατούσες. Έχει πολύ βασική άρθρωση. Βασικά έχει καλή άρθρωση στα χέρια, αλλά δεν έχει καθόλου καλή άρθρωση στα πόδια. Άμα είχε καλή άρθρωση αυτή η φιγούρα, για μένα θα ήταν το πιο ωραίο Constructicon. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε και μια σύγκριση μεγέθους. Εδώ θα το δούμε δίπλα στον Masterpiece Movie Bumblebee και δίπλα στον Studio Series Drift. Φυσικά η κλίμακα δεν είναι σωστή. Δίπλα σε μια Voyager Class φιγούρα τον The Last Night Megatron. Όπως καταλαβαίνετε και ο Scrapper είναι μια Voyager Class φιγούρα. Και δίπλα στον Liko του Lockdown από τη Unique Toys. Δίπλα στον Black Mamba Score. Μιλάμε, είναι κτήνος ο Score, τεράστιος. Και τέλος δίπλα στα αδέρφια του. Ο Studio Scavenger είναι στο δρόμο, το περιμένω. Οπότε τώρα μου μένει ο Studio Series Overload. Όταν με το καλό βγει και αυτός, θα τον παραγγείλω και αυτόν. Πάντως φαίνονται πάρα πολύ ωραία μαζί. Μ' αρέσει αυτή η διαφορετικότητα στα χρώματα που έχουν. Θα δούμε, έχουμε δρόμο ακόμα. Λοιπόν, πάμε τώρα να το μεταμορφώσουμε σε όχημα μορφή. Η μεταμόρφωσή του είναι αρκετά απλή. Ανοίγουμε εδώ πέρα το στήθος, βάζουμε το κεφάλι εδώ πέρα μέσα, ξανακλείνουμε εδώ το στήθος, ξεκουμπώνουμε από εδώ τα χέρια, φέρουμε το backpack προς τα μπροστά και αυτές εδώ πέρα οι προεξοχές θα κουμπώσουν σε αυτές εδώ τις τρύπες, έτσι ακριβώς. Μετά σηκώνουμε αυτό εδώ το κομμάτι το οποίο είναι σε διπλό σύνδεσμο, φέρουμε τα χέρια προς τα μέσα, στρίβουμε τα χέρια προς αυτή την πλευρά και το κάθε χέρι έχει μια υποδοχή, μια προεξοχή ακριβώς εδώ και από την άλλη πλευρά είναι εδώ ακριβώς, οι οποίες θα πρέπει να έρθουν να μπουν σε αυτές εδώ πέρα τις τρύπες και επίσης αυτή εδώ πέρα η προεξοχή θα πρέπει να κουμπωθεί με αυτήν εδώ πέρα την τρύπα. Αυτό είναι λίγο περίεργο το σημείο γιατί θα πρέπει να σμπρώξετε αρκετά τα πλαστικά μέρη της φιγούρας, αλλά δεν είναι κάτι το δύσκολο. Τα κουμπώνουμε και εδώ και τώρα αυτό εδώ το κομμάτι θα έρθει να κουμπώσει εδώ πέρα προς τα πίσω, έτσι ακριβώς. Μετά λυγίζουμε το χέρι προς τα κάτω, κλείνουμε τις δαγκάνες προς τα πίσω, περιστρέφουμε αυτό εδώ το κομμάτι προς αυτή την κατεύθυνση, το σηκώνουμε και αυτή εδώ πέρα η τρύπα θα έρθει να ενωθεί με αυτήν εδώ πέρα την υποδοχή και είναι κάπως έτσι. Λοιπόν, τα πόδια τώρα. Ξεκουμπώνουμε τις πατούσες από εδώ από τη ρόδα, ξεδιπλώνουμε και αυτό εδώ το κομμάτι, το φέρουμε έτσι προς τα πίσω αυτό εδώ, λυγίζουμε τη ρόδα έτσι προς τα πίσω έτσι ώστε να περάσει το κομμάτι αυτό προς τα μπροστά και μετά περιστρέφουμε εδώ όλο αυτό εδώ το κομμάτι και αυτή εδώ η υποδοχή θα έρθει να μπει σε αυτήν εδώ την τρύπα.
Το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Ωραία. Και αφού το κάναμε αυτό, ερχόμαστε εδώ πέρα κάτω και αυτές οι υποδοχές θα έρθουν να μπουν σε αυτές εδώ πέρα τις τρύπες. Και αυτό ήταν. Τελειώσαμε με τη μεταμόρφωση. Και ο Scrapper είναι έτοιμος σε όχημα μορφή. Κυλάει πάρα πολύ άνετα. Δείτε εδώ πέρα και τις λεπτομέρειες της φιγούρας. Έχουμε gunmetal γκρι μπογιά, μεταλλική μπλε μπογιά για τα τζάμια. Αυτό εδώ το κομμάτι μόνο δεν μου άρεσε. Θα το ήθελα flat εντελώς, όπως είναι στις πραγματικές φαγάνες, αλλά από ό,τι κατάλαβα δεν μπόρεσαν να βρουν τρόπο να το κάνουν. Γενικά δείχνει πάντως πάρα πολύ ωραίος. Σαν άρθρωση δεν έχει πάντως τίποτα ιδιαίτερο, απλά αυτό εδώ το κομμάτι έρχεται πάνω κάτω. Όλα κουμπώνουν στην εντέλεια, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, εύκολη μεταμόρφωση, απλά βήματα. Και πάμε τώρα να δούμε και μία σύγκριση μεγέθους. Να φέρω μέσα τον Masterpiece Movie Barricade. Φυσικά η κλίμακα δεν είναι σωστή. Να φέρω μέσα το όχημα των Ghostbusters. Βλέπετε τη διαφορά μεγέθους. Να φέρω μέσα το λύκο του Lockdown της Unique Toys. Και τέλος να φέρω μέσα όλα τα αδέρφια του. Εδώ έχουμε σχεδόν όλα τα Constructicons. Ωραίες φιγουρίτσες. Ωραία φαίνονται μαζί. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε την μορφή συνδυασμού με μουσικούλα, στο καπάκι την αντίστροφη μεταμόρφωση και να δούμε τα τελικά συμπεράσματα.
Και φτάσαμε στα τελικά συμπεράσματα. Κοιτάξτε, δεν είναι κακή φιγούρα, απλά χάνει λίγο στον τομέα της άρθρωσης. Η μεταμόρφωση είναι βατή και απλή, όλα κουμπώνουν στην εντέλεια, οπότε δεν βρίσκω κάποιο πρόβλημα στο καλούπι. Θα ήθελα πάντως να είχε περισσότερες χρωματικές λεπτομέρειες, αλλά εντάξει, δεν περιμένω και πολλά από μια παιχνιδοειδή φιγούρα. Αν και έχει μόνιμα τα chicken legs, η φιγούρα δεν έχει πρόβλημα ισορροπίας, οπότε όλα κομπλέ. 2 ακόμη Constructicons μείνανε και συμπληρώνουμε τον Devastator. Αυτό ήταν το review μου του Studio Series Scrapper. Εάν σας άρεσε το βίντεο, κάντε μια εγγραφή και αφήστε ένα σχόλιο. Ακολουθήστε με και στη σελίδα μου στο Facebook, link θα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Αυτά παιδες, τα λέμε στην επόμενη παρουσίαση. Γεια χαρά.